Πάμε να δούμε τώρα ένα βίντεο το οποίο βρήκαμε από το xblog.gr. Είναι ένα site το οποίο ασχολείται με την τεχνολογία. Εκείνο όμως που μας έχει κάνει ιδιαίτερα εντύπωση είναι ότι μια ομάδα παιδιών πήγε στον ηλεκτρικό σταθμό του Πειραιά και χόρεψε την Μισιρλού σε στυλ Harlem Shake. Πάμε να δούμε τι προκλήθηκε από όλη αυτή την πρωτοβουλία που πήραν τα νεαρά αυτά παιδιά. Μπράβο ρε παιδιά, μπράβο. Φανταστικό. Τρένα χρειάζεται ρε παιδιά σε αυτή τη ζωή και ευτυχώς αυτό που δεν μπορεί να τους το πάρει κανείς των νέων παιδιών. Συγχαρητήρια. Και στον Πειραιά, έτσι. Μια χαρά, Πειραιά στην πόλη μου, δεν κατάλαβα. Καταπληκτικό αυτό, είναι απίστευτο σαν ιδέα. Και η ιδέα ήταν ωραία και η υλοποίηση, αλλά και η επιλογή του τραγουδιού. Νομίζω ότι επειδή έχει το ελληνικό στοιχείο και δεν πήγαν στο Harlem Shake του τραγούδι, νομίζω ότι του δίνει ένα βαθμό ευχαρίστηση.